Ήταν εκείνη η ώρα της ημέρας που το φως του χειμώνα έχει εγκαταλείψει οριστικά τον κόσμο, αφήνοντας πίσω του έναν βαρύ μουντό καμβά, στον οποίο μόνο τα ψυχρά νέων φώτα του νοσοκομείου μπορούσαν να χαράξουν μια άσπρη, άκαρδη γραμμή. Η βροχή, ψηλή και επίμονη, χτυπούσε ρυθμικά το παρμπρίζ του παλιού μου αυτοκινήτου, σαν ένας αργός, βαρετός χτύπος που μετρούσε την κούραση και την ανησυχία μου. Κρατούσα το τιμόνι σφιχτά, νιώθοντας την τραχιά υφή του δέρματος ενάντια στα ιδρωμένα μου χέρια, παρόλο που η θερμοκρασία έξω πρέπει να ήταν κοντά στο 0. Το όνομά μου είναι Ελένη. Και ο λόγος που οδηγούσα μέσα σε αυτή τη σκοτεινή, άθλια νύχτα ήταν ο Γιώργος. Ο Γιώργος, ο σύζυγός μου, ο οποίος, σύμφωνα με την επίσημη διάγνωση, νοσηλευόταν για μια περίπλοκη ίωση που είχε μετατραπεί σε κάτι πιο σοβαρό, απαιτώντας αυστηρή παρακολούθηση τις τελευταίες 5 ημέρες. Κάθε μέρα, η ίδια ρουτίνα, δουλειά μέχρι εξάντλησης, μετά βιαστική προετοιμασία φαγητού που θα του έφερνα, πάντα η αγαπημένη του, σπιτική κοτόσουπα με αυγολέμονο, σε ένα ειδικό θερμός που κρατούσε τη θερμοκρασία για ώρες. Και τέλος, η διαδρομή προς το νοσοκομείο Άγιος Λουκάς. Σταμάτησα στον χώρο στάθμευσης των επισκεπτών, σε μια θέση κοντά στην κύρια είσοδο, που ήταν φωτισμένη από έναν σπασμένο, τρεμάμενο προβολέα. Ο θόρυβος των ιαλοκαθαριστήρων σταμάτησε απότομα, αφήνοντας μια τρομακτική σιωπή μέσα στην καμπίνα του αυτοκινήτου, η οποία διακοπτόταν μόνο από το δυνατό χτύπημα της καρδιάς μου. Πήρα μια βαθιά ανάσα, εισπνέοντας τον υγρό ψυχρό αέρα. Το τσαντάκι που κρατούσα, γεμάτο με το θερμός, ένα καινούριο βιβλίο που είχε ζητήσει ο Γιώργος και μια εφημερίδα της προηγούμενης ημέρας, ζύγιζε έναν τόνο, φέρνοντας μαζί του όλο το βάρος της μέριμνας και της ανησυχίας. Άνοιξα την πόρτα του οδηγού. Το κρύο με χτύπησε σαν γροθιά στο πρόσωπο και ένιωσα τη λεπτή μου ζακέτα να προσφέρει ελάχιστη άμυνα. Κλείδωσα το αυτοκίνητο κλικ-κλικ, ένας ήχος τελικής δέσμευσης σε αυτό το ζωφερό τοπίο. Τα πόδια μου, μέσα στα δερμάτινα μποτάκια, βυθίζονταν ελαφρώς στην υγρή άσφαλτο, καθώς περπατούσα προς την είσοδο. Η είσοδος του νοσοκομείου ήταν μια αποπνικτική μετάβαση από το ψύχος της νύχτας στην υπερβολική, αφύσικη ζεστασιά του εσωτερικού. Το αδιαμφισβήτητο άρωμα της χλωρίνης και των αντισηπτικών, αναμεμειγμένο με την μπαγιάτικη μυρωδιά του καφέ από το κηλικείο και έναν υπόκοφο, αχνό τόνο αρρώστιας, γέμισε τους πνεύμονές μου. Οι λευκές, φθορίζουσες λάμπες στον διάδρομο έριχναν ένα σκληρό, ανηλαιές φως που φώτιζε κάθε κόκκο σκόνης που αιωρούνταν στον αέρα και τόνιζε τις σκιές κάτω από τα μάτια μου, αντανακλώντας την εξάντληση των τελευταίων ημερών. Περπάτησα αργά. Κάθε βήμα ήταν μετρημένο, σαν να προσπαθούσα να μην διαταράξω την τεταμένη ησυχία που επικρατούσε. Ανέβηκα τα 3 σκαλοπάτια προς την πτέρυγα εσωτερικών παθήσεων. Ο Γιώργος βρισκόταν στο δωμάτιο 304. Φτάνοντας στον 3ο όροφο, είδα το γραφείο των νοσηλευτών. Ήταν μια μεγάλη, γυάλινη κατασκευή, πίσω από την οποία καθόταν μια γυναίκα με λευκή στολή, η οποία φαινόταν όσο κουρασμένη ένιωθα κι εγώ. Ήταν η Μαρία, η νοσηλεύτρια της απογευματινής βάρδιας, μια γυναίκα με αυστηρό κότσο και μάτια που φανέρωναν αϊπνία. Πλησίασα τον γκισέ, ακουμπώντας την τσάντα μου στην επιφάνεια του λευκού φορμάικα. «Καλησπέρα, Μαρία», είπα προσπαθώντας να κάνω τη φωνή μου να ακουστεί ζεστή και όχι τόσο εξαντλημένη όσο ένιωθα. Η Μαρία σήκωσε το βλέμμα της από ένα σωρό χαρτιά. Χρειάστηκαν μερικά δευτερόλεπτα για να με αναγνωρίσει. «Α, κυρία Ελένη, καλησπέρα σας. Ήρθατε πάλι». Η φωνή της ήταν μονότονη, τυπικά επαγγελματική, αλλά με έναν τόνο συμπάθειας που είχα συνηθίσει. «Ναι. Θα ήθελα να δω τον Γιώργο Πέτρου στο 304. Έφερα τη σούπα του. Είναι καλά σήμερα?» Ρώτησα προσπαθώντας να κρύψω την κοφτή μου ανάσα. Η αγωνία για την υγεία του Γιώργου ήταν ένα σταθερό διαρκές σφίξιμο στο στήθος μου. Η Μαρία έσκυψε πάνω από τον υπολογιστή της, τα δάχτυλά της χτυπούσαν αργά τα πλήκτρα. «Ο κύριος Πέτρου?» «Ναι. Οι δείκτες του είναι σταθεροί, όμως, ξέρετε...» Σταμάτησε, φαινόταν να διστάζει να συνεχίσει, ίσως λόγω της πολιτικής του νοσοκομείου να μην δίνει λεπτομέρειες. «Τι, είναι κάτι άλλο?» Ρώτησα νιώθοντας έναν παγωμένο κόμπο να σχηματίζεται στο στομάχι μου. «Όχι, όχι, όλα καλά, απλώς...» Η Μαρία με κοίταξε. Ήταν μια ματιά περίεργη, σχεδόν ενοχική. Απλώς η κυρία του μόλις αναχώρησε. Πριν από 2 λεπτά το πολύ. «Μπορείτε να ανεβείτε τώρα. Δεν θα χρειαστεί να περιμένετε».
Το σύμπαν για μένα περιορίστηκε ακαριέα στον ήχο της φθορίζουσας λάμπας πάνω από το κεφάλι μου. Η κυρία του μόλις αναχώρησε, επανέλαβα, οι λέξεις βγήκαν ψιθυριστά, σαν να προσπαθούσα να τις ακούσω ξανά, για να βεβαιωθώ ότι δεν είχα παρεξηγήσει. Εγώ είμαι η κυρία του. Εγώ είμαι η σύζυγός του. Εγώ είμαι η Ελένη. Και μόλις είχα φτάσει. Η Μαρία, αντιλαμβανόμενη την παράξενη παύση μου, έδειξε να συνειδητοποιεί ότι είχε κάνει ένα λάθος ή ότι είχε πει κάτι που δεν έπρεπε. Τα μάτια της άνοιξαν ελαφρώς και μια ανεπαίσθητη ερυθρότητα ανέβηκε στα λευκά της μάγουλα. «Α, ναι, μια κυρία. Είπε ότι ήταν η γυναίκα του», διόρθωσε, βιαστικά προσπαθώντας να αποσύρει την προηγούμενη δήλωση. «Ήταν εδώ για αρκετή ώρα. Συγγνώμη, κυρία Ελένη. Είναι η κούραση. Τέλος πάντων, το δωμάτιο είναι άδειο τώρα». «Το δωμάτιο είναι άδειο τώρα». Αυτή η φράση δεν είχε πλέον καμία σημασία. Το μυαλό μου είχε κολλήσει στο «είπε ότι ήταν η γυναίκα του». Ποια γυναίκα? Ο Γιώργος και εγώ είμαστε παντρεμένοι εδώ και 10 χρόνια. Δεν έχουμε μυστικά, δεν έχουμε εχθρούς, δεν έχουμε άλλες γυναίκες. Ένιωσα το αίμα να φεύγει από το πρόσωπό μου. Το βάρος της τσάντας μου εξαφανίστηκε. Αντικαταστάθηκε από ένα αιχμηρό ψυχρό κενό. Ήταν σαν να με χτύπησαν στο διάφραγμα. Δεν μπορούσα να αναπνεύσω κανονικά. «Μαρία!» Είπα και αυτή τη φορά η φωνή μου ήταν διαφορετική, σκληρή, παγωμένη, χωρίς ίχνος της προηγούμενης κούρασης. «Πώς ήταν αυτή η κυρία? Μπορείς να μου την περιγράψεις?» Η Μαρία δάγκωσε το κάτω χείλος της, κοιτάζοντας πάνω από τον ώμο μου, σαν να προσπαθούσε να βρει διέξοδο από αυτή τη δυσάρεστη κατάσταση. «Κυρία Ελένη, νομίζω ότι είναι καλύτερο να μιλήσετε με τον κύριο Πέτρου». «Περιέγραψέ την». «Τώρα», επέμεινα, γέρνοντας προς τον γκισέ. Η Μαρία υποχώρησε ελαφρώς. Είχε ξανθά μαλλιά, όχι πολύ μακριά, και φορούσε ένα ακριβό σκούρο παλτό, μαύρο ή σκούρο μπλε, πολύ κομψή. «Ήταν εδώ κάθε μέρα, κυρία Ελένη?» «Κάθε μέρα». Ξανθά μαλλιά, ακριβό παλτό. Το μυαλό μου άρχισε να δουλεύει με μια φρικιαστική, ανατριχιαστική ταχύτητα. Μόνο ένα πρόσωπο ταιριάζει σε αυτή την περιγραφή. Ένα πρόσωπο που ήταν τόσο κοντά μου όσο ο Γιώργος. Η Δήμητρα. Η Δήμητρα. Η καλύτερη μου φίλη. Η κουμπάρα μου. Η γυναίκα που γνωρίζω από το πανεπιστήμιο. Η παράλογη σκέψη με χτύπησε με τέτοια βία που έκανα ένα βήμα πίσω. Όχι. Δεν μπορεί να είναι. Πρέπει να έκανα λάθος. Πρέπει να υπάρχει μια λογική εξήγηση. Ίσως η Δήμητρα ήρθε για να δει το Γιώργο και η Μαρία, κουρασμένη, υπέθεσε ότι ήταν η σύζυγος. Ή μήπως η Δήμητρα είπε ότι ήταν η σύζυγος και γιατί ερχόταν κάθε μέρα. Σηκώθηκα όρθια, η τσάντα μου ακόμα ακουμπισμένη στον πάγκο. Η ανάγκη να πάω στο δωμάτιο 304 και να φωνάξω στον Γιώργο, να τον ρωτήσω ποια διάολο ήταν αυτή η γυναίκα. Αντικαταστάθηκε από μια εντελώς διαφορετική, πιο πρωτόγονη όθηση. Να δω. Να επιβεβαιώσω. Να αρπάξω την αλήθεια πριν αυτή με καταστρέψει. «Ελένη, είσαι καλά?» ρώτησε η Μαρία, η ανησυχία της πλέον γνήσια. Δεν απάντησα. Έστρεψα το βλέμμα μου από το πρόσωπό της προς το διάδρομο. Εάν η κυρία είχε φύγει πριν από 2 λεπτά, υπήρχε ακόμα χρόνος. Έπρεπε να φύγουν από το νοσοκομείο. Έπρεπε να κατευθυνθούν προς τον χώρο στάθμευσης. Ο χρόνος επιβραδύνθηκε σε ένα βασανιστικό συρτό. Πήρα την τσάντα μου, η κίνησή μου ήταν μηχανική και άρχισα να περπατάω. Όχι προς το δωμάτιο 304, αλλά προς το ασανσέρ και πέρα από αυτό προς τη μεγάλη διπλή πόρτα εξόδου. «Κυρία Ελένη, πού πάτε?» Άκουσα τη φωνή της Μαρίας να με φωνάζει από πίσω. «Ξέχασα κάτι στο αυτοκίνητο», φώναξα πίσω. Μια ψεύτικη παράλογη δικαιολογία που δεν είχε καμία σημασία. Τα βήματά μου, που πριν ήταν βαριά και κουρασμένα, μετατράπηκαν σε έναν ρυθμικό, σχεδόν παράφρονα καλπασμό ενάντια στην υγρασία του νυχτερινού αέρα. Έτρεχα μέσα στον μακρύ λευκό διάδρομο. Το αίμα μου πάγωσε στα άκρα μου, αλλά μια πυρετώδης ενέργεια με κινούσε. Οι χτύποι της καρδιάς μου αντιχούσαν στα αυτιά μου, χτυπώντας σαν τύμπανα πολέμου. Δεν ήταν πλέον αγωνία για την υγεία του Γιώργου. Ήταν καθαρή, άκρατη οργή, μια φλόγα που τροφοδοτούνταν από την αβεβαιότητα και τον φόβο της απόλυτης προδοσίας. Οι διπλές πόρτες άνοιξαν με έναν θλιβερό συρριγμό και βγήκα έξω, εισπνέοντας βίαια τον υγρό, ψυχρό αέρα. Η βροχή είχε κοπάσει ελαφρώς, αφήνοντας πίσω της μόνο έναν θολό υδρατμό που έκανε τους προβολείς των αυτοκινήτων να μοιάζουν με φαντάσματα. Η περιοχή στάθμευσης. Ένας λαβύρινθος από γκρι μπετόν,
και σκούρα μεταλλικά κουτιά. Έπρεπε να βρω το δικό του αυτοκίνητο. Ο Γιώργος οδηγούσε ένα μαύρο Audi A4. Ήταν το καμάρι του, πάντα παρκαρισμένο τέλεια, πάντα καθαρό. Πέρασα ανάμεσα σε μια σειρά φορτηγάκια και οικογενειακά αυτοκίνητα, τα μάτια μου σκανάροντας μανιωδώς στη σκηνή. Ήταν σκοτεινά, αλλά οι λάμπες του νοσοκομείου έδιναν αρκετό φως για να διακρίνω σιλουέτες. Και τότε το είδα. Ήταν λίγα μέτρα μακριά από τη δική μου θέση, παρκαρισμένο με την ίδια ακριβή, ενοχλητική τελειότητα που χαρακτηρίζει τον Γιώργο. Το μαύρο Audi A4, λαμπερό ακόμα και κάτω από τον υγρασία. Και δίπλα του, δύο σιλουέτες. Μία, ψηλή και δυνατή, ήταν ήδη στη θέση του οδηγού. Μπορούσα να διακρίνω το σχήμα του κεφαλιού του Γιώργου, την κίνηση του χεριού του καθώς άπλωνε το δεξί του χέρι προς το κάθισμα του συνοδηγού. Και η δεύτερη σιλουέτα. Μια λεπτή φιγούρα, τυλιγμένη σε ένα μακρύ, σκούρο παλτό, ακριβώς όπως περιέγραψε η Μαρία. Τα ξανθά μαλλιά της, αν και σκοτεινά από τη νύχτα, έπεφταν ελαφρώς στους ώμους της, καθώς σκύβοντας, προσπαθούσε να μπει στο αυτοκίνητο. Δεν χρειαζόμουν περισσότερα. Δεν χρειαζόμουν ούτε μια πιο κοντινή ματιά. Ήταν η Δήμητρα. Το ήξερα με την ίδια σιγουριά που ήξερα το όνομά μου. Ο τρόπος που κινούνταν, η λεπτή κλίση του λαιμού της, ακόμα και η συγκεκριμένη, ακριβή μάρκα του παλτού της, που είχα θαυμάσει μαζί της σε ένα κατάστημα πριν από 2 χρόνια. Παρακολούθησα, αποσβολωμένη, καθώς η Δήμητρα ολίσθησε στη θέση του συνοδηγού. Η πόρτα έκλεισε με έναν βαθύ, σφιχτό ήχο, τον ήχο του ακριβού μετάλλου. Και τότε συνέβη το τελευταίο, φρικτό κομμάτι του παζλ. Ο Γιώργος έσκυψε προς το μέρος της Δήμητρας. Δεν ήταν μια φιλική κίνηση. Ήταν μια κίνηση οικειότητας, μια κίνηση που δεν χωρούσε αμφισβήτηση. Ήταν ένα φιλί. Ένα μακρύ, ανενόχλητο φιλί ακριβώς μπροστά στα μάτια μου, κάτω από το τρεμάμενο φως του νοσοκομείου. Πάγωσα. Κυριολεκτικά. Το σώμα μου μετατράπηκε σε ένα άγαλμα από πάγο, ανίκανο να κουνηθεί ή να αναπνεύσει. Η τσάντα με τη σούπα του Γιώργου έπεσε από το χέρι μου, χτυπώντας την άσφαλτο με έναν αδιάφορο υγρό ήχο. Το θερμός κύλησε και η σούπα, η αγαπημένη του σπιτική κοτόσουπα με αυγολέμονο, άρχισε να χύνεται αργά, σχηματίζοντας μια λεπτή, χρυσαφένια λίμνη στον γκρίζο μπετόν. Αυτή η εικόνα, η σούπα που χυνόταν, η απόδειξη της φροντίδας μου που μετατρεπόταν σε λάσπη, ήταν το τελευταίο κρίσιμο χτύπημα. Η προδοσία ήταν ολοκληρωμένη. Ο σύζυγός μου δεν ήταν άρρωστος. Ήταν σε διακοπές από μένα, χρησιμοποιώντας το νοσοκομείο ως άλοθη για να συναντά την καλύτερη μου φίλη. Η οργή ήταν κάτι περισσότερο από οργή. Ήταν μια παγωμένη, πικρή ηρεμία που κατέβηκε πάνω μου, καθαρίζοντας κάθε ίχνος πανικού και απόγνωσης. Όλη η κούραση, όλη η αγωνία των τελευταίων ημερών μετατράπηκε σε μια ατσάλινη, αλίπητη αποφασιστικότητα. Είχαν διαπράξει το έγκλημά τους στον χώρο της φροντίδας και της εμπιστοσύνης. Είχαν χρησιμοποιήσει την αρρώστια ως ασπίδα. Τώρα θα έπρεπε να πληρώσουν το τίμημα. Ένα τίμημα που θα αντανακλούσε την έκταση της προδοσίας. Το αυτοκίνητο του Γιώργου ξεκίνησε, οι προβολείς του με τύφλωσαν, στιγμιαία και άρχισε να κινείται αργά προς την έξοδο του πάρκινγκ. Δεν με είδαν. Ήμουνα κρυμμένη στις σκιές, ένα φάντασμα που κοιτούσε το τέλος της ζωής του. Δεν τους φώναξα. Δεν χτύπησα το τζάμι. Δεν έκανα τίποτα που θα τους έδινε την ικανοποίηση του δράματος. Απλώς παρακολούθησα το μαύρο Audi να εξαφανίζεται μέσα στη νύχτα. Στάθηκα εκεί για ίσως 5 λεπτά, ατενίζοντας τη λακκούβα της σούπας στην άσφαλτο. Ο ψυχρός αέρας έκοβε το πρόσωπό μου, αλλά δεν ένιωθα το κρύο. Ένιωθα μόνο την απόλυτη τρομακτική ησυχία του μυαλού μου που προγραμμάτιζε την επόμενη κίνηση. Τους παρακολούθησα να φεύγουν. Και τώρα ήρθε η ώρα μου να επιστρέψω. Έστρεψα αργά, τα μάτια μου πλέον προσιλωμένα, χωρίς δάκρυα, χωρίς θλίψη. Η Ελένη που είχε φτάσει πριν από 10 λεπτά γεμάτη ανησυχία, είχε πεθάνει στην άσφαλτο. Στη θέση της είχε αναδυθεί κάτι πιο σκληρό, πιο σκοτεινό. Περπάτησα πίσω στο δικό μου αυτοκίνητο. Δεν μπήκα αμέσως. Άνοιξα την πόρτα του συνοδηγού, άρπαξα την τσάντα μου και έβγαλα από μέσα ένα μικρό, δερμάτινο σημειωματάριο και ένα στυλό. Δεν θα επέστρεφα στο σπίτι μας για να σπάσω πράγματα ή να κλάψω. Αυτό ήταν πολύ κοινότυπο. Η Δήμητρα και ο Γιώργος είχαν παίξει ένα παιχνίδι εμπιστοσύνης και ψεμάτων. Τώρα εγώ θα έπαιζα το παιχνίδι της δικαιοσύνης. Και ο κανόνας μου θα ήταν απλός. Η τιμωρία πρέπει να είναι μοναδική, αμετάκλητη και να αντυχεί στην ίδια την καρδιά της προδοσίας τους. Μπήκα στο αυτοκίνητο, έκλεισα την πόρτα και γύρισα το κλειδί στη μίζα.
Το φως του ταμπλό φώτισε το πρόσωπό μου, αποκαλύπτοντας μια έκφραση που δεν είχα ξαναδεί. Μια απόκοσμη γαλήνη. Δεν θα πήγαινα στο σπίτι. Θα πήγαινα στο δικό τους καταφύγιο. Έπρεπε να βρω το μέρος όπου ο Γιώργος, υποτίθεται ότι άρρωστος, περνούσε το χρόνο του με τη Δήμητρα. Πριν από λίγους μήνες η Δήμητρα είχε καυχηθεί ότι είχε νοικιάσει ένα μικρό διαμέρισμα στο κέντρο της πόλης για να μπορεί να δουλεύει απερίσπαστη. Μου είχε πει ότι ήταν ένα μυστικό, ένα προσωπικό της καταφύγιο. Τώρα ήξερα ποιος ήταν ο πραγματικός σκοπός του. Το χέρι μου έτρεμε ελαφρά καθώς έγραφα τη διεύθυνση που είχε αναφέρει κάποτε απρόσεκτα. Οδός Λύκειων 17. Έβαλα το αυτοκίνητο σε κίνηση. Ήταν ώρα να συλλέξω τα στοιχεία, να χτίσω την υπόθεση και να σχεδιάσω την εκτέλεση. Δεν υπήρχε πια χώρος για θλίψη. Μόνο για την αναπόφευκτη και λεπτομερή εκδίκηση. Η νύχτα ήταν πλέον ο σύμμαχός μου. Και αυτή η νύχτα, αισθανόμουν, θα ήταν η αρχή του τέλους για αυτούς. Η μηχανή του αυτοκινήτου μου γρίλιζε ήπια, ένας μονότονος ήχος που επέτρεπε στο μυαλό μου να δουλεύει με μια τρομακτική μηχανική ακρίβεια. Οδηγούσα αργά μέσα στους σκοτεινούς δρόμους. Η νυχτερινή υγρασία κολούσε στο παρμπρίζ, θολώνοντας ελαφρά τον κόσμο έξω. Κάθε φανάρι, κάθε πινακίδα, κάθε αντανάκλαση του φωτός ήταν μια παράτερη υπενθύμηση ότι ο υπόλοιπος πλανήτης συνέχιζε την απλή, αδιάφορη ύπαρξή του, ενώ η δική μου ζωή είχε γίνει ένα ρημαγμένο τοπίο. Το δέρμα μου ήταν παγωμένο. Δεν ήταν ο αέρας, ήταν η ψυχρή διάβγεια που είχε αντικαταστήσει τον πόνο. Είχα περάσει το στάδιο του σοκ. Τώρα ήμουνα μια χειρουργική τομή, απασχολημένη μόνο με την αναζήτηση της πιο καθαρής, πιο αποτελεσματικής λύσης. Ένιωσα το βάρος του δερμάτινου σημειωματάριου στον διπλανό κάθισμα, οδός Λύκειων 17. Το όνομα του δρόμου, Λύκειων, αντιχούσε ειρωνικά. Ήταν πράγματι η οδός των Λύκων. Σφίγγοντας το τιμόνι, παρατήρησα την ακαμψία στους καρπούς μου. Δεν έκλαιγα, δεν ούρλιαζα. Η θλίψη ήταν πολυτέλεια που δεν μπορούσα να αντέξω. Η θλίψη θα με έκανε αδύναμη. Θα με έκανε να ζητήσω εξηγήσεις, να εμπλακώ σε μια ασυγχώρητη φτηνή διαμάχη. Αυτοί οι δύο δεν άξιζαν τη φτηνή διαμάχη. Άξιζαν την απόλυτη, λεπτομερή καταστροφή που θα εκτελείτο με την ίδια αθόρυβη ύπουλη τελειότητα που χρησιμοποίησαν για να με προδώσουν. Είχα οδηγήσει περίπου 20 λεπτά όταν έφτασα στην περιοχή. Ήταν μια γειτονιά στο κέντρο, γεμάτη παλιά, επιβλητικά κτίρια διαμερισμάτων, πολλά από τα οποία είχαν ανακαινιστεί με μια πρόχειρη, μοντέρνα αισθητική. Ήταν το τέλειο μέρος για ένα παράνομο καταφύγιο. Αρκετά κεντρικό για να είναι βολικό, αρκετά ανώνυμο για να μην προσελκύει περιττή προσοχή. Έστριψα αργά στη Λύκειον. Ο δρόμος ήταν στενός. Οι λάμπες του δρόμου πετούσαν πορτοκαλί σκιές στους τοίχους. Το 17 ήταν ένα αγωνιακό κτίριο, με σφυρίλατη σιδερένια πόρτα εισόδου. Φρέναρα απαλά, αφήνοντας το αυτοκίνητο να κυλήσει προς μια θέση στάθμευσης που βρήκα παραδόξως εύκολα, λίγα μέτρα μακριά από την είσοδο. Έσβησα τη μηχανή. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκκοφαντική. Κοίταξα το κτίριο. Τα φώτα στα παράθυρα ήταν σβηστά, εκτός από ένα απαλό κίτρινο φως που ερχόταν από τον τρίτο όροφο, ίσως ένας διάδρομος ή ένα φως κουζίνας. Ήξερα ότι το διαμέρισμα της Δήμητρας ήταν στον τρίτο όροφο. Μου το είχε πει, λεπτομερώς, όταν προσπαθούσε να δικαιολογήσει το υψηλό ενίκιο. «Είναι γωνιακό, με λίγη θέα», είχε πει, με εκείνο το γλυκό, ψεύτικο χαμόγελο που τώρα ήξερα ότι έκρυβε τόσα πολλά. Η καρδιά μου δεν χτυπούσε δυνατά, αλλά αργά, σαν σφυρί. Έπρεπε να βεβαιωθώ ότι ήταν πράγματι το δικό τους μέρος. Ο Γιώργος και η Δήμητρα είχαν μόλις φύγει από το νοσοκομείο, οπότε λογικά δεν θα ήταν εδώ ακόμα. Αυτό μου έδινε τον χρόνο που χρειαζόμουν. Τον πολύτιμο χρόνο για να εισχωρήσω, να συλλέξω τα στοιχεία και να δημιουργήσω την παγίδα. Άνοιξα την τσάντα μου, μία μεγάλη, δερμάτινη τσάντα που ο Γιώργος πάντα χαρακτήριζε ένα χάος. Ήταν το χάος μου και τώρα θα γινόταν το όπλο μου. Έψαξα ανάμεσα στα χαρτιά, τα κραγιόν, τα άχρηστα αποκόμματα. Το δάχτυλό μου σκούντισε κάτι μικρό και κρύο, ένα ξεχασμένο κλειδί σε μια μπρελόκ με ένα μικρό, χαζό, ασημένιο δελφίνι. Το κλειδί της Δήμητρας. Πριν από μήνες, ίσως και ένα χρόνο, η Δήμητρα μου είχε δώσει ένα εφεδρικό κλειδί για το διαμέρισμα, γελώντας. «Κράτα το», είχε πει. «Στην περίπτωση που κλειδωθώ έξω ενώ γράφω το αριστούργημά μου. Είσαι η μόνη που το ξέρει». Ήταν μια πράξη απόλυτης εμπιστοσύνης, μια χειρονομία που τότε με είχε κάνει να νιώσω ζεστά. Τώρα, η ασημένια ψυχρότητα του μετάλλου στο χέρι μου ήταν η ίδια η υφή της προδοσίας. Ήταν η απόδειξη ότι εκείνη είχε στήσει όλη τη ζωή της γύρω από ένα περίτεχνο δίχτυ ψεμάτων και εγώ ήμουν η ανόητη αράχνη που είχε πιαστεί. Βγήκα από το αυτοκίνητο.
Η νυχτερινή άβρα ήταν τσιμπημένη και υγρή. Έκλεισα την πόρτα απαλά, σχεδόν ιεροτελεστικά. Κάθε βήμα προς το κτίριο ήταν βαρύ. Πλησίασα τη σιδερένια πόρτα. Ήταν κλειδωμένη όπως περίμενα. Έβγαλα το κλειδί της Δήμητρας, το οποίο είχε ένα μοναδικό μακρύ στέλεχος. Το εισήγαγα αργά. Το κλειδί χώθηκε με μια ελαφριά αντίσταση. Γύρισα τον καρπό μου. Κλακ. Ο ήχος του μάνδαλου που απελευθερωνόταν ήταν αναπάντεχα δυνατός στην νυχτερινή ησυχία. Άνοιξα την πόρτα και μπήκα στο σκοτεινό διάδρομο. Η μυρωδιά που με υποδέχτηκε ήταν χαρακτηριστική των παλιών κτηρίων. Σκόνη, υγρασία και ένας αμυδρός, πικάντικος, απόϊχος από μαγειρικά αέρια. Πίσω από τη σκάλα υπήρχε ένα παλιό, αργό ασανσέρ, αλλά φοβόμουν τον θόρυβο που θα έκανε. Άρχισα να ανεβαίνω τις σκάλες. Τα σκαλοπάτια ήταν μαρμάρινα, γυαλισμένα από δεκαετίες χρήσης. Ανέβηκα προσεκτικά κρατώντας τον ρυθμό μου σταθερό, ακούγοντας τον εαυτό μου να αναπνέει. Πρώτος όροφος. Δεύτερος όροφος. Κάθε βήμα ήταν μια ανάβαση στην αναπόφευκτη αλήθεια. Στον τρίτο όροφο, το κίτρινο φως προερχόταν πράγματι από έναν μικρό λαμπτήρα πάνω από την πόρτα του διαμερίσματος 3Β. Στάθηκα μπροστά στην πόρτα, το χέρι μου, αν και δεν έτρεμε, ήταν αδιάφορα σταθερό, όπως ένα γυαλί που έχει παγώσει. Παρατήρησα τη μικρή, ασημένια πινακίδα με το 3Β γραμμένο με μια κομψή γραμματοσυρά. Η Δήμητρα είχε πάντα ακριβό γούστο, ακόμα και στα καταφύγια των παρανομιών της. Έβγαλα το ίδιο κλειδί. Αυτή τη φορά η πράξη ήταν πιο προσωπική, πιο διεισδυτική. Τοποθέτησα το κλειδί στην κλειδαριά. Η αναμονή ήταν αφόρητη, αλλά οφειλόταν περισσότερο στην προσμονή της αποκάλυψης παρά στον φόβο της σύλληψης. Γύρισα το κλειδί, νιώθοντας τους μηχανισμούς να δουλεύουν. Κλακ. Η πόρτα άνοιξε ελαφρά. Δεν υπήρχε φως μέσα, αλλά μπορούσα να μυρίσω το εσωτερικό. Ήταν μια έκρηξη αισθήσεων που με χτύπησε σαν γροθιά στο στομάχι, παρόλο που δεν ένιωθα πια τίποτα. Δύο μυρωδιές κυριαρχούσαν. Το βαρύ, ξυλώδες άρωμα του ακριβού ανδρικού κολόνιας που ο Γιώργος χρησιμοποιούσε αποκλειστικά, ένα δώρο που του είχα κάνει εγώ τα περασμένα Χριστούγεννα. Και μια γλυκιά, σχεδόν λιγοτική μυρωδιά γυναικείου αρώματος που δεν ήταν το δικό μου. Ήταν το άρωμα που φορούσε η Δήμητρα. Ένα άρωμα που μύριζε ψέμα και κρυμμένα πάθη. Έκλεισα την πόρτα πίσω μου με τη μεγαλύτερη προσοχή, αφήνοντας την κλειδαριά να κουμπώσει απαλά. Τώρα ήμουν μέσα στο σανστούαριο της αμαρτίας τους. Έβγαλα το κινητό μου. Το φως της οθόνης ήταν η μόνη μου πηγή φωτός. Το χέρι μου πήγε στον φακό και άρχισα την καταγραφή. Το πρώτο δωμάτιο ήταν το σαλόνι κουζίνα, ένας ενιαίος χώρος. Ήταν μικρό, αλλά γεμάτο με αντικείμενα που φώναζαν «ζευγάρι». Στον πάγκο της κουζίνας, 2 ποτήρια κόκκινου κρασιού ήταν άδεια, με στεγνά ίχνη στα χείλη τους. Δίπλα τους, ένα ανοιχτό κουτί με ακριβά σοκολατάκια. Ένα κουτί που εγώ είχα δει στη βαλίτσα του Γιώργου, υποτίθεται για να του φτιάξει τη διάθεση στο νοσοκομείο. Πλησίασα τον καναπέ. Ήταν ακατάστατος. Πάνω του, ένα βελούδινο ριχτάρι και πεταμένη μία ανδρική ζακέτα. Ήταν η αγαπημένη ζακέτα του Γιώργου, αυτή που του είχα πλέξει εγώ με ένα πολύ συγκεκριμένο ακριβό μαλλί. Την τράβηξα απαλά. Η μυρωδιά του ήταν έντονη, αλλά αναμεμειγμένη με το γυναικείο άρωμα. Έβγαλα φωτογραφίες με το κινητό μου. Τις σοκολατένιες αποδείξεις, τα 2 ποτήρια, τη ζακέτα. Κάθε κλικ του φακού ήταν μια σφαίρα που έριχνα στη σχέση μας. Προχώρησα στο διάδρομο που οδηγούσε στο υπνοδωμάτιο. Η καρδιά μου, αν και παγωμένη, άρχισε να χτυπά με έναν πιο έντονο, βαθύ ρυθμό. Ήξερα ότι οι πιο φρικτές αποκαλύψεις θα βρίσκονταν εκεί. Η πόρτα του υπνοδωματίου ήταν μισάνοιχτη. Έσπρωξα την πόρτα. Το δωμάτιο ήταν σκοτεινό. Χρησιμοποίησα τον φακό του κινητού μου για να φωτίσω τον χώρο. Το κρεβάτι ήταν ακατάστατο. Τα σεντόνια ήταν μπερδεμένα με βαθιές εσοχές που μαρτυρούσαν την πρόσφατη βιαστική αποχώρηση. Στο κομοδίνο, δίπλα στο μέρος όπου θα κοιμόταν η Δήμητρα, υπήρχε το ρολόι του Γιώργου. Το ακριβό χρονογράφο ρολόι που φορούσε πάντα. Ένα ρολόι που δεν είχε βγάλει ποτέ, ούτε καν όταν κοιμόταν. Ήταν εκεί, ξαπλωμένο δίπλα σε ένα κουτί με προφυλακτικά που προφανώς είχαν χρησιμοποιηθεί πρόσφατα. Η ανάσα μου έγινε ρηχή. Δεν ήταν η ζήλια που με έπνιγε, ήταν η απέραντη, ακατανόητη αγένεια της πράξης. Ο Γιώργος βρισκόταν υποτίθεται στο νοσοκομείο ανίκανος, άρρωστος και χρησιμοποιούσε το χρόνο που θα έπρεπε να ξεκουράζεται για να κάνει σεξ με τη Δήμητρα, λίγες ώρες πριν επιστρέψει, στο σπίτι μας. Η συλλογή των στοιχείων συνεχίστηκε με μια μανιακή λεπτομέρεια. Φωτογράφησα το ρολόι, τα κουτιά, την κατάσταση του κρεβατιού. Μετά έστρεψα τον φακό στο πάτωμα. Πεταμένα βρήκα ένα μικρό μεταξωτό νυχτικό της Δήμητρας.
Ήταν ένα ακριβό μαύρο ρούχο, το είδος που φορούσε για να νιώθει θηλυκή, όπως μου είχε πει μια φορά. Δίπλα στο νυχτικό βρήκα ένα ζευγάρι ανδρικές κάλτσες. Ήταν οι αγαπημένες του Γιώργου, με εκείνο το χαζό λογότυπο του γκολφ. Σήκωσα το νυχτικό και το κράτησα. Το ύφασμα ήταν μαλακό, αλλά ένιωσα να καίει το χέρι μου. Η Δήμητρα είχε χρησιμοποιήσει αυτόν τον χώρο, αυτό το σπίτι, ως βάση για να κλέψει τον σύζυγό μου, ενώ εγώ ανησυχούσα για την υγεία του. Άφησα το νυχτικό και στράφηκα σε ένα μικρό γραφείο στη γωνία. Ήταν εκεί που υποτίθεται ότι έγραφε το αριστούργημά της. Πάνω στο γραφείο δεν υπήρχαν χειρόγραφα, μόνο ένα ανοιχτό λάπτοπ. Πλησίασα και άνοιξα την οθόνη. Δεν ήταν κλειδωμένη. Το φως του λάπτοπ φώτισε το πρόσωπό μου, αποκαλύπτοντας την απόκοσμη γαλήνη που είχε γίνει πλέον η μόνιμη έκφρασή μου. Η οθόνη έδειχνε ανοιχτό το πρόγραμμα μηνυμάτων, ήταν μια συνομιλία μεταξύ της Δήμητρας και του Γιώργου. Δεν ήταν μόνο ερωτικά μηνύματα, ήταν γεμάτα με κακεντρεχή σχόλια για μένα, για την αφέλειά μου, για το πόσο εύκολα ξεγελιόμουν. Ο Γιώργος έγραφε ότι η ασθένειά του ήταν ένα χρήσιμο εργαλείο για να κερδίσει χρόνο. Ανυπομονώ να φύγω από το νοσοκομείο και να έρθω στο 3β. Η Βέρα είναι τόσο αγχωμένη που δεν υποψιάζεται τίποτα. Είναι τόσο προβλέψιμη, έγραφε ο Γιώργος, συνοδευόμενο από ένα γελαστό εμότζι. Πρέπει να είσαι προσεκτικός, αγάπη μου. Μην αφήσεις ίχνη της κολόνιας μου πάνω σου. Η Βέρα μυρίζει τα πάντα. Αλλά μην ανησυχείς, μόλις τελειώσει αυτό το δράμα θα έχουμε όλο τον κόσμο δικό μας, απαντούσε η Δήμητρα. Κάθε λέξη ήταν ένα μαχαίρι, όχι από πόνο, αλλά από την οργή της προσβολής. Δεν με πρόδωσαν απλώς. Με χλέβασαν. Με μετέτρεψαν σε μια γελία φιγούρα στη δική τους φτηνή παράσταση. Χρησιμοποίησα το κινητό μου για να τραβήξω δεκάδες φωτογραφίες από τη συνομιλία, φροντίζοντας να φαίνονται οι ημερομηνίες και οι ώρες. Αυτά δεν ήταν απλά στοιχεία για διαζύγιο. Ήταν το υλικό για μια δημόσια καταδίκη. Είχα αρκετά στοιχεία για να τους καταστρέψω οικονομικά και κοινωνικά, αλλά η εκδίκηση δεν αφορούσε την νομική πτυχή. Αφορούσε την τέχνη. Αφορούσε την τιμωρία που θα τους έκανε να ζήσουν την ίδια αίσθηση του εγκλωβισμού και της αποκάλυψης που ένιωθα εγώ τώρα, πολλαπλασιασμένη επί 1000. Στάθηκα στη μέση του σαλονιού, η καρδιά μου χτυπούσε με τον ρυθμό μιας αντλίας. Η εκδίκηση έπρεπε να λάβει χώρα εδώ, στον τόπο του εγκλήματος. Σκέφτηκα την ιδέα να καταστρέψω το διαμέρισμα, να σπάσω τα έπιπλα, να αφήσω μηνύματα στους τοίχους. Αλλά αυτό ήταν εφηβικό. Η τιμωρία έπρεπε να είναι πιο λεπτή, πιο περίπλοκη και πάνω απ' όλα να είναι αδύνατο να ανακληθεί. Κοίταξα γύρω μου. Το διαμέρισμα ήταν νοικιασμένο. Η Δήμητρα είχε επενδύσει σε αυτόν τον χώρο. Όχι ως σπίτι, αλλά ως κρυψώνα. Η ιδέα άρχισε να σχηματίζεται στο μυαλό μου, σαν μια σκοτεινή, λαμπερή φούσκα. Δεν θα καταστρέψω τα αντικείμενα, θα καταστρέψω την ίδια τη χρήση του χώρου, θα μετατρέψω το καταφύγιο τους σε δημόσιο μνημείο της προδοσίας τους. Πήγα στην κουζίνα, άνοιξα τα ντουλάπια, είχε πολλά πράγματα. Αλεύρι, ζάχαρη, μπαχαρικά και μια μεγάλη ποικιλία από εκλεκτά έλαια και ξύδια. Η Δήμητρα ήταν αιμονική με τη μαγειρική. Ο Γιώργος αγαπούσε το καλό φαγητό. Ήταν πάντα μια κοινή τους απόλαυση. Μια μανία, ψυχρή και υπολογιστική, με κατέλαβε. Άνοιξα το ψυγείο. Υπήρχε ένα μεγάλο ακριβό κομμάτι κρέας, προφανώς για ένα γεύμα που είχαν προγραμματίσει. Τραβώντας το κρέας έξω, άρχισα την πρώτη φάση της εκτέλεσης, πήρα τη μεγαλύτερη κατσαρόλα που βρήκα. Άρχισα να αναμειγνύω. Όχι συστατικά για φαγητό, αλλά συστατικά για την ολοκληρωτική δυσοσμία. Άδειασα ένα μπουκάλι παλαιωμένο ξύδι μέσα στην κατσαρόλα. Πρόσθεσα μια γενναιόδορη ποσότητα αλεύρι, αρκετό για να δημιουργήσει μια παχιά, κολώδη πάστα. Μετά έριξα το κρέας. Αυτό ήταν μόνο η βάση. Η πραγματική ουσία της τιμωρίας έπρεπε να είναι μόνιμη. Άνοιξα τα μπαχαρικά. Ρίγανη, σκόνη σκόρδου, πάπρικα. Όλα πήγαν μέσα. Μετά βρήκα κάτι πιο ισχυρό. Μία σακούλα με αποξηραμένα, σαπισμένα φύλλα που μάλλον χρησιμοποιούσαν για κάποια περίεργη συνταγή. Τα έριξα όλα. Η κατσαρόλα ήταν τώρα γεμάτη με ένα αποκρουστικό ζωφερό μείγμα. Έφερα την κατσαρόλα στο υπνοδωμάτιο. Πρόσεξα να μην αφήσω ίχνη στα πατώματα. Τοποθέτησα την κατσαρόλα κάτω από το κρεβάτι τους, στο κεντρικότερο σημείο της συνέβρεσής τους. Η θερμοκρασία του διαμερίσματος ήταν ήδη ζεστή. Μόλις το κρέας, το αλεύρι και τα μπαχαρικά άρχιζαν να ζυμώνονται και να σαπίζουν μέσα στην πάστα, η μυρωδιά θα γινόταν αφόρητη, αναπόφευκτη. Θα ήταν μια οσμή που θα διαπερνούσε τους τοίχους, τα υφάσματα, τα έπιπλα. Μια οσμή που θα έκανε τον χώρο ακατοίκητο,
απαιτώντας μια πλήρη κοστοβόρα ανακαίνιση. Αλλά αυτό δεν ήταν αρκετό. Η Δήμητρα και ο Γιώργος έπρεπε να νιώσουν την αποκάλυψη. Πήγα πίσω στο γραφείο, εκτύπωσα τις συνομιλίες τους σε μια μικρή, φορητή εκτυπώτρια που είχα στην τσάντα μου, την οποία χρησιμοποιούσα για τη δουλειά μου, μια λεπτομέρεια που ο Γιώργος πάντα αγνοούσε. Οι σελίδες τυπώθηκαν αθόρυβα. Πήρα τις εκτυπώσεις και μια μικρή, ακριβή κόλλα που χρησιμοποιούσα για χειροτεχνίες. Άρχισα να κολλάω τις εκτυπώσεις. Όχι απλά να τις αφήνω, αλλά να τις κολλάω στους τοίχους του υπνοδωματίου. Στον καθρέφτη, πάνω από το κρεβάτι, σε μορφή ταπετσαρίας, κάθε κομμάτι της προδοσίας, κάθε χλευασμός για την αφέλειά μου, ήταν τώρα ένα μόνιμο διακοσμητικό στοιχείο του καταφυγίου τους. Χρησιμοποίησα τα ακριβά του εντόνια ως καμβά. Άνοιξα μια μπογιά, ένα μικρό δοχείο που είχα στην τσάντα για μια άλλη δουλειά. Έγραψα με μεγάλα μαύρα γράμματα πάνω στα λευκά μεταξωτά σεντόνια. Το σπίτι της ασθενέας και της αμάρτιας. Κάθε κίνηση ήταν αργή, υπολογισμένη, απογυμνωμένη από συναισθήματα. Δεν έπρεπε να βιαστώ. Έπρεπε να είναι τέλειο. Τελείωσα την τέχνη μου. Το υπνοδωμάτιο είχε μετατραπεί σε ένα ιερό της ντροπής, με τις λέξεις τους να τους καταδικάζουν από τους τοίχους και την οσμή του σαπισμένου κρέατος να περιμένει υπομονετικά να τους υποδεχτεί. Ήταν ώρα να φύγω. Πριν βγω από το διαμέρισμα, έκανα μια τελευταία σημαντική ενέργεια. Βρήκα το κουτί με τα προφυλακτικά που είχαν αφήσει στο κομοδίνο. Τα πήρα μαζί με το ρολόι του Γιώργου. Αυτά ήταν τα τελικά στοιχεία που θα χρησιμοποιούσα για να κλείσω το κεφάλαιο. Έριξα μια τελευταία ματιά στο διαμέρισμα. Ήταν σχεδόν ξημέρωμα, η σιωπή ήταν πλήρης. Βγήκα στον διάδρομο, έκλεισα την πόρτα και χρησιμοποίησα το κλειδί της Δήμητρας για να κλειδώσω πίσω τους. Ήταν η τελευταία φορά που θα χρησιμοποιούσα αυτό το κλειδί. Το πήρα και το έριξα στο πιο κοντινό φρεάτιο αποχέτευσης. Κατέβηκα τις σκάλες. Μπήκα στο αυτοκίνητό μου. Γύρισα τη μίζα. Το αυτοκίνητο ξεκίνησε με τον ίδιο ήπιο γρίλισμα. Κανείς δεν είχε δει τίποτα. Ο Γιώργος και η Δήμητρα είχαν παίξει το παιχνίδι τους. Τώρα θα επέστρεφαν στο σπίτι τους. Ή μάλλον στο δικό τους καταφύγιο, το οποίο πλέον ήταν μια χρονοβόρα βόμβα οσμών και ντροπής. Δεν θα επέστρεφα στο σπίτι μας. Θα πήγαινα στο δικό μου καταφύγιο, το οποίο δεν ήταν ένα διαμέρισμα, αλλά η δική μου. Προσεκτικά κατασκευασμένη αλήθεια. Η νύχτα δεν είχε τελειώσει. Το σχέδιο είχε μόλις αρχίσει να εκτιλήσεται. Η επόμενη φάση ήταν να διασφαλίσω ότι η ιστορία τους θα ήταν πράγματι είδηση στην πόλη. Και γι' αυτό χρειαζόμουν έναν ακόμη πολύ σημαντικό σύμμαχο. Έναν που γνώριζε καλά τον Γιώργο και το ψεύτικο παιχνίδι του. Ήταν ώρα να χρησιμοποιήσω τις πληροφορίες που είχα συλλέξει, όχι μόνο για να τον χωρίσω, αλλά για να τον καταστρέψω ολοκληρωτικά μπροστά σε όλους όσους ήξερε. Η εκδίκηση είναι πράγματι ένα πιάτο που τρώγεται κρύο, και εγώ ήμουν έτοιμη να το σερβίρω με απόλυτη τελειότητα. Το αυτοκίνητο γλιστρούσε στους άδειους δρόμους της πόλης. Ήταν εκείνη η απόκοσμη ώρα λίγο πριν η ανατολή του ηλίου αποφασίσει να διώξει εντελώς τη βαριά σκιά της νύχτας. Μία ώρα όπου μόνο τα οχήματα των καθαριστών και οι ψυχές που είχαν χάσει τον ύπνο τους κυκλοφορούσαν. Κάθε περιστροφή του τιμονιού ήταν μία συνειδητή πράξη απομάκρυνσης από την παλιά μου ζωή. Μια ζωή γεμάτη ψέματα και υποτιθέμενες δεσμεύσεις. Παρατηρούσα τις πρώτες πορτοκαλί ραβδώσεις του ήλιου να σκίζουν τον σκοτεινό ορίζοντα και η καρδιά μου χτυπούσε με έναν ρυθμό που δεν ήταν πλέον φόβος, αλλά ψυχρή, ατσάλινη αποφασιστικότητα. Στο κάθισμα του συνοδηγού, πάνω στο σκούρο δέρμα, βρισκόταν η τσάντα μου. Μέσα της, τα στοιχεία. Το ρολόι του Γιώργου, ένα ογκώδες, ασημένιο κομμάτι που είχε φορέσει την ημέρα του γάμου μας, και το δαχτυλίδι της Δήμητρας, αυτό το κιτς. Φθηνό κόσμημα που αντιπροσώπευε την αηδιαστική ελαφρότητα της σχέσης τους. Τα δύο αντικείμενα, το βαρύ και το ευτελές, ήταν πλέον δεμένα από τη δική μου μοίρα. Τα άγγιξα απαλά με τα ακροδάχτυλά μου, νιώθοντας την ψυχρή επιφάνεια του μετάλλου. Δεν ένιωθα θλίψη για την απώλεια. Αυτά δεν ήταν ενθύμια. Ήταν πυρομαχικά. Οδηγούσα προς το κέντρο, σε μια περιοχή με παλιά επιβλητικά κτίρια, όπου η σιωπή του ξημερώματος ήταν ακόμα πιο βαθιά, πνιγμένη από την ιστορία των τοίχων. Ο στόχος μου ήταν ο Θάνος. Ο Θάνος δεν ήταν απλώς ένας δημοσιογράφος. Ήταν εκδότης, ένας άνθρωπος που είχε χτίσει την καριέρα του στην αποκάλυψη σκανδάλων, ειδικά εκείνων που αφορούσαν την υποκρισία των ανώτερων κοινωνικών στρωμάτων. Είχε επίσης μια μακρά προσωπική ιστορία ανταγωνισμού, με τον Γιώργο μια ιστορία που είχε καταλήξει σε μια άγρια νομική μάχη χρόνια πριν, όταν ο Γιώργος είχε καταφέρει να του κλέψει μια μεγάλη κρατική σύμβαση με αμφίβολους τρόπους. Ο Θάνος δεν είχε ξεχάσει ποτέ. Ο Θάνος ήταν το μεγάλο μου μεγεθυντικό φακό, ο πολλαπλασιαστής του πόνου.
Στάθμευσα το αυτοκίνητο 3 τετράγωνα μακριά από το διαμέρισμα του Θάνου. Ήθελα να περπατήσω, να δώσω στον εαυτό μου χρόνο να αισθανθεί το κρύο να τρυπά το δέρμα μου, να τονώσει τις αισθήσεις μου. Φόρεσα το σκούρο μου παλτό, έλεγξα την τσάντα μου για τελευταία φορά και βγήκα. Ο αέρας ήταν παγωμένος, τσιμπώντας τα μάγουλά μου. Ήταν η τέλεια αντίθεση με τη φλεγόμενη οργή που ένιωθα μέσα μου. Το κτίριο του Θάνου ήταν νεοκλασικό, με βαριά ξύλινη πόρτα και έναν πορτιέρι που, ακόμα και αυτή την ώρα, φαινόταν να φυλάει τα μυστικά του. Μπήκα με σταθερό βήμα. Ο πορτιέρης με κοίταξε με μια έκπληξη που προσπάθησε να κρύψει πίσω από την επαγγελματική του απάθεια. «Καλημέρα σας. Έχω ραντεβού με τον κύριο Θάνο», είπα, με τη φωνή μου σταθερή, αφήνοντας την ψυχρή μου αποφασιστικότητα να διαπεράσει τον τόνο μου. «Ο κύριος Θάνος συνήθως δεν δέχεται επισκέψεις τόσο νωρίς, κυρία μου», απάντησε, κοιτάζοντας το ρολόι του. «Είναι επίγον. Πείτε του ότι η σύζυγος του Γιώργου τον ζητά». «Ξέρει γιατί», επέμεινα αποφεύγοντας να δώσω το όνομά μου. Η αναφορά στο όνομα του Γιώργου ήταν αρκετή. Ο Θάνος τα καταλάβαινε. Πέρασαν λίγα λεπτά, κάθε δευτερόλεπτο μια αιωνιότητα. Άκουγα την ανάσα μου, προσπαθώντας να τη διατηρήσω ήρεμη, ρυθμική. Τελικά ο πορτιέρης γύρισε. «Μπορείτε να ανεβείτε». 8ος όροφος. Το ασανσέρ ήταν αργό, παλιό, με ξύλινες επενδύσεις και έναν ήχο που θύμιζε στεναγμό. Καθώς ανέβαινα, κοίταξα την αντανάκλασή μου στον γυαλιστερό ορίχαλκο. Τα μάτια μου ήταν μεγάλα, σκοτεινά, αλλά πλέον δεν είχαν δάκρυα. Είχαν μόνο την αντανάκλαση του φωτός, του χάλιβα. Όταν έφτασα στον 8ο όροφο, η πόρτα του Θάνου άνοιξε αμέσως. Στεκόταν εκεί, με τη ρόμπα του, τα μαλλιά του ανακατεμένα, αλλά τα μάτια του, αυτά τα ετήσια, διαπεραστικά μάτια, ήταν ήδη σε πλήρη εγρήγορση. «Δεν περίμενα να σε δω, κυρία», ξεκίνησε αφήνοντας την πρόταση μετέωρη. «Είναι καλύτερα να με φωνάζεις απλώς η σύζυγος του Γιώργου για την ώρα. Δεν ήρθα να πιούμε καφέ, Θάνο. Ήρθα να σου δώσω το κεφάλι του Γιώργου σε έναν ασημένιο δίσκο. Και ξέρω ότι εσύ είσαι ο μόνος που μπορεί να το σερβίρει σωστά στο πανηγύρι της πόλης», είπα, μπαίνοντας στο πολυτελές σαλόνι του. Το σαλόνι ήταν γεμάτο βιβλία και αντίκες, με έναν υπολογιστή να αναβοσβήνει διακριτικά σε ένα γραφείο στη γωνία, ο τόπος όπου δημιουργούνταν οι καταστροφές. Ο Θάνος έκλεισε την πόρτα πίσω μου και με οδήγησε σε έναν δερμάτινο καναπέ. Η ατμόσφαιρα μύριζε παλιό χαρτί και δυνατό εσπρέσο. Μια μυρωδιά που μιλούσε για νύχτες αϊπνίας και σκληρής δουλειάς. «Λοιπόν, τι συνέβη?» «Ο Γιώργος μου είπε ότι ήσουν άρρωστος», ρώτησε ο Θάνος καθισμένος απέναντί μου, σταυρώνοντας τα χέρια του. Η φωνή του ήταν χαμηλή, ράθιμη, αλλά ταυτόχρονα γεμάτη ανυπομονησία. Είχε πιάσει το δόλωμα. «Ο Γιώργος είναι άρρωστος, Θάνο. Άρρωστος από ψέματα. Άρρωστος από τη μανία του για έλεγχο. Και άρρωστος από μια φθηνή ερωμένη που την χάνει να είναι η καλύτερη μου φίλη, η Δήμητρα», είπα, εκπνέοντας τα ονόματα με μια ψυχρή, μηχανική ακρίβεια. Άνοιξα την τσάντα μου και έβγαλα το κινητό μου. Άρχισα να του δείχνω τις φωτογραφίες που είχα τραβήξει στο διαμέρισμα της Δήμητρας. Τις σκόπιμα ακατάστατες κρεβατοκάμαρες. Τις αποδείξεις από τα ακριβά δώρα που της είχε πάρει ο Γιώργος. Δώρα που μου είχε πει ότι ήταν επαγγελματικά έξοδα. Και φυσικά την κρυφή λήψη του Γιώργου και της Δήμητρας να φιλιούνται στο νοσοκομείο. Ο Θάνος πήρε το κινητό στα χέρια του. Τα δάχτυλά του σκούπιζαν αργά την οθόνη. Παρατηρούσα την έκφρασή του. Μια μίξη επαγγελματικού ενθουσιασμού και προσωπικής ικανοποίησης. Ήξερε ότι αυτό δεν ήταν απλώς κουτσομπολιό. Ήταν μια βόμβα. Αυτά είναι ισχυρά, αλλά είναι προσωπικά σύζυγε του Γιώργου. Η απιστία δεν είναι έγκλημα, δεν είναι πρωτοσέλιδο εκτός αν η γυναίκα του βγει στο δρόμο και τον καταγγείλει δημοσίως, είπε ανασηκώνοντας ένα φρύδι. «Γι' αυτό είσαι εδώ, Θάνο, επειδή ξέρεις ότι ο Γιώργος δεν είναι απλώς ένας άπιστος σύζυγος. Ο Γιώργος είναι ένας απατεώνας. Και ξέρω ότι τον έχεις ψάξει πολύ περισσότερο από ότι εγώ τα τελευταία χρόνια», είπα, γέρνοντας προς τα εμπρός. Η Δήμητρα ήταν το μικρό του μυστικό. Το μεγάλο του μυστικό είναι πώς χρηματοδοτούσε τα δώρα της, πώς πλήρωνε το διαμέρισμα και πώς χειραγωγούσε τα οικονομικά της εταιρείας μας. Αυτό το διαμέρισμα, Θάνο, πληρώθηκε με χρήματα που προορίζονταν για τις δημόσιες συμβάσεις που έκλεισε πέρυσι. Τις ίδιες συμβάσεις που εσύ είχες χάσει. Ο Θάνος σταμάτησε να κοιτάζει τις φωτογραφίες και με κοίταξε στα μάτια. «Τι ακριβώς έχεις, χαρτιά?» «Έχω τις κινήσεις των λογαριασμών του. Μην ξεχνάς, είμαι ακόμα η νόμιμη σύζυγός του, η οποία μέχρι χθες είχε πρόσβαση στα πάντα».
Έχω αποδείξεις για εικονικές εταιρείες, για μεταφορές χρημάτων που γίνονταν για να καλύψουν τα προσωπικά του έξοδα και τα έξοδα της Δήμητρας. Αυτά τα χρήματα, Θάνο, δεν ήταν δικά του. Ήταν δημόσια χρήματα. Αντί να αγοράσει εξοπλισμό για την εταιρεία του, αγόρασε διαμάντια και κρεβάτια για την ερωμένη του. Και έχω στοιχεία που αποδεικνύουν ότι ο Γιώργος, ενώ ήταν στο νοσοκομείο, συναντήθηκε με τον κύριο Φώτη από την Επιτροπή Ελέγχου. Τι έκαναν? Προσπαθούσαν να θάψουν τα ίχνη πριν βγω εγώ στη σκηνή. Στράφηκα στην τσάντα μου και έβγαλα 2 αντικείμενα που είχα τραβήξει από το διαμέρισμα. Το ρολόι και το δαχτυλίδι. Αυτό, είπα σηκώνοντας το ρολόι, είναι το ρολόι του Γιώργου. Το ξέρεις. Αξίας πολλών χιλιάδων ευρώ. Του το χάρισα εγώ. Αυτό, Θάνο. Και έδειξα το δαχτυλίδι της Δήμητρας. Είναι ένα φθηνό κιτς δαχτυλίδι που βρήκα πεταμένο. Το άφησε στο κομοδίνο. Μαζί με αυτό βρήκα και αυτό. Άπλωσα το χέρι μου και έβαλα στην παλάμη του Θάνου ένα μικρό USB stick. Είναι αντίγραφα όλων των emails και των λογαριασμών που κατάφερα να κατεβάσω. Μόλις το είδα στο γραφείο της Δήμητρας. Ήταν ένα αντίγραφο ασφαλείας, μία ανόητη πράξη εφησυχασμού. Αυτά τα emails περιγράφουν λεπτομερώς πώς ο Γιώργος και η Δήμητρα σχεδίαζαν την εξαπάτηση, όχι μόνο εμένα, αλλά και τους συνεργάτες του. Περιλαμβάνουν αναφορές σε κωδικούς, ονόματα εταιριών και, το πιο σημαντικό, την πλήρη χρονολόγηση της απάτης τους. Ο Θάνος κράτησε το USB stick να κρατούσε ένα χρυσό νόμισμα. Τα μάτια του είχαν τώρα τη λάμψη του κυνηγού που έχει εντοπίσει το θύραμά του. Είσαι σίγουρη για όλα αυτά? Αν κάνω το λάθος να δημοσιεύσω κάτι τέτοιο και δεν μπορεί να σταθεί? Είμαι πιο σίγουρη από όσο είμαι για το ίδιο μου το όνομα. Και το ξέρω ότι μπορείς να το κάνεις να σταθεί. Χρειάζεσαι το σκάνδαλο, Θάνο. Και χρειάζεσαι την αποκλειστικότητα. Δεν είμαι εδώ για να ζητήσω χρήματα. Είμαι εδώ για να ζητήσω δικαιοσύνη. Μια δικαιοσύνη που θα είναι τόσο εκκοφαντική που θα φτάσει στα αυτιά του Γιώργου μέσα από τους τοίχους της φυλακής. Σηκώθηκα και άρχισα να περπατάω αργά γύρω από το δωμάτιο, αφήνοντας την πρότασή μου να αιωρείται. Ο Γιώργος εκμεταλλεύτηκε τη θέση του, την εμπιστοσύνη μου και την επιρροή του για να χτίσει την αυτοκρατορία του πάνω στα ψέματα. Η Δήμητρα τον βοήθησε. Όταν επέστρεψαν στο διαμέρισμα αργότερα σήμερα το πρωί, το οποίο παρεμπιπτόντως φρόντισαν να μην είναι πολύ φιλόξενο, θα βρουν ένα κενό. Το ρολόι του λείπει. Το δαχτυλίδι της λείπει. Οι αποδείξεις τους λείπουν. Θα πανικοβληθούν. Θα αρχίσουν να κατηγορούν ο ένας τον άλλον. Θα προσπαθήσουν να επικοινωνήσουν μαζί μου, αλλά δεν θα απαντήσω, δεν θα με βρουν. Σταμάτησα και τον κοίταξα επίμονα. Θα δημοσιεύσεις την ιστορία σε 2 φάσεις. Πρώτα, η ηθική πτώση. Ο γνωστός επιχειρηματίας, ο άρρωστος σύζυγος, που απατά τη γυναίκα του με την καλύτερη της φίλη. Θα δημοσιεύσεις τις φωτογραφίες. Θα δώσεις τα ονόματα. Θα περιγράψεις πώς η σύζυγος τον επισκέφθηκε στο νοσοκομείο και ανακάλυψε την απάτη. Αυτή η φάση θα προκαλέσει τον κοινωνικό σάλο. Θα τους κάνει να φαίνονται γελοί και άξιοι περιφρόνησης. Ο Θάνος έγνεψε αργά, σαν να επεξεργαζόταν τις πληροφορίες. Και η δεύτερη φάση είναι η πραγματική καταστροφή. Μόλις η πόλη μιλάει για το πόσο βρώμικη είναι η προσωπική του ζωή, θα δημοσιεύσεις τα οικονομικά στοιχεία. Θα δείξεις πως ο Γιώργος χρησιμοποιούσε τις δημόσιες συμβάσεις για να πληρώνει τον παράνομο έρωτά του. Θα τον συνδέσεις με τις εικονικές εταιρείες. Η ηθική πτώση θα γίνει η σκανδαλώδης αρχή της νομικής του πτώσης. Κανείς δεν θα μπορεί να τον υπερασπιστεί, Θάνο. Θα είναι ήδη ντυμένος με τη στολή του προδότη, του άτιμου άντρα. Πλησίασα το γραφείο του και ακούμπησα τα χέρια μου στην επιφάνειά του. Εγώ θα είμαι η ανώνυμη πηγή σου. Η πληγωμένη σύζυγος που δεν άντεξε την ντροπή και αποφάσισε να εκδικηθεί. Όχι με δάκρυα, αλλά με την αλήθεια. Θα βγάλεις την ιστορία αύριο το απόγευμα, όταν ο Γιώργος θα έχει ήδη βγει από το νοσοκομείο και θα έχει επιστρέψει στο σπίτι του, στο διαμέρισμα της Δήμητρας ή σε οποιοδήποτε άλλο καταφύγιο. Θα είναι η ώρα που οι εφημερίδες πωλούνται περισσότερο και θα διασφαλίσω ότι θα έχεις πρόσβαση σε κάθε περαιτέρω στοιχείο που μπορεί να χρειαστείς, αρκεί να τηρήσεις τη συμφωνία. Να τον καταστρέψεις. Ο Θάνος χαμογέλασε, ένα αργό, αρπακτικό χαμόγελο. Το φως του ξημερώματος άρχισε να λούζει το σαλόνι, αποκαλύπτοντας την κούραση και την πονηριά στα χαρακτηριστικά του. «Μου αρέσει η εκδίκησή σου. Είναι καθαρή, είναι οργανωμένη και, το κυριότερο, είναι καταστροφική», είπε πιάνοντας το USB stick. Ο Γιώργος πλήρωσε ακριβά εκείνο το συμβόλαιο, αλλά φαίνεται πως θα πληρώσει πολύ ακριβότερα τη Δήμητρα. «Πότε θέλεις να ξεκινήσω τη δημοσίευση?»
Ακριβώς 24 ώρες από τώρα. Θέλω να έχουν χρόνο να ψάξουν τους λογαριασμούς τους, να πανικοβληθούν, να με ψάξουν και να μην με βρουν. Και τότε, ακριβώς τη στιγμή που θα πιστέψουν ότι ίσως έφυγα από την πόλη, θα δουν τις φωτογραφίες τους να κοσμούν κάθε περίπτερο. Θα νιώσουν ότι το έδαφος φεύγει κάτω από τα πόδια τους, πριν καν μάθουν ότι το έδαφος ήταν ήδη γεμάτο νάρκες. Εξήγησα, η φωνή μου σχεδόν ψίθυρος από την ένταση. Ο Θάνος σήκωσε το τηλέφωνό του. Θα ξεκινήσω να ετοιμάζω την πρώτη σελίδα τώρα. Όσον αφορά την ανωνυμία σου, θα είσαι ασφαλής. Είσαι η πληγωμένη Αθηνά, η οποία αποφάσισε ότι η ποινική δικαιοσύνη είναι πολύ αργή και η κοινωνική δικαιοσύνη είναι πολύ πιο διασκεδαστική. Είχε δίκιο. Ήμουν η πληγωμένη Αθηνά και τώρα ήμουν η εκδικήτρια. Σηκώθηκα. Η δουλειά μου εδώ είχε τελειώσει. Το σχέδιο είχε πλέον τεθεί σε κίνηση, όχι μόνο από τα δικά μου χέρια, αλλά από τα χέρια ενός επαγγελματία της καταστροφής. «Καλή δουλειά, Θάνο. Θα περιμένω να δω το αποτέλεσμα», είπα χωρίς να του δώσω το χέρι. Η συνεργασία μας ήταν καθαρά συναλλακτική, βασισμένη στην κοινή μας επιθυμία για την πτώση του Γιώργου. Βγήκα από το διαμέρισμα του Θάνου, αφήνοντας πίσω μου τον εκδότη να βυθίζεται στα στοιχεία, να αλέθει τη φήμη του Γιώργου. Κατέβηκα με το ασανσέρ, παρατηρώντας αυτή τη φορά ότι η αντανάκλασή μου στον ορίχαλκο ήταν πιο φωτεινή, πιο καθαρή. Η νύχτα είχε τελειώσει και μαζί της η παλιά μου ζωή. Μπήκα στο αυτοκίνητό μου. Δεν ένιωθα πια το κρύο. Ήμουνα ζεστή από το εσωτερικό κάψιμο της επικείμενης νίκης. Δεν θα επέστρεφα στο σπίτι μας. Αυτό το σπίτι των ψεμάτων. Είχα ήδη κλείσει ένα δωμάτιο σε ένα μικρό διακριτικό ξενοδοχείο στην άλλη άκρη της πόλης. Ένα μέρος όπου κανείς δεν θα με έψαχνε και όπου θα μπορούσα να παρακολουθώ τα αποτελέσματα της δουλειάς μου να ξεδιπλώνονται, απόλυτα απομονωμένοι. Ενώ οδηγούσα, ένα μικρό χαμόγελο σχηματίστηκε στα χείλη μου. Ο Γιώργος και η Δήμητρα είχαν επιστρέψει στο διαμέρισμα. Μάλλον τώρα ανακάλυπταν την παντελή απουσία του δαχτυλιδιού και του ρολογιού. Αναρωτιόμουν πόσος χρόνος θα περνούσε μέχρι να καταλάβουν ότι η απλή κλοπή ήταν το λιγότερο από τα προβλήματά τους. Μόλις το άρθρο του Θάνου χτυπούσε τα περίπτερα, η πόλη θα έπαιρνε φωτιά. Και εγώ θα ήμουν στην πρώτη σειρά με ένα ποτήρι κρασί, παρακολουθώντας τους να καίγονται. Η εκδίκηση δεν ήταν απλώς ένα πιάτο που τρογόταν κρύο. Ήταν ένα συμπόσιο. Και το γεύμα μόλις είχε αρχίσει. Οδήγησα, αφήνοντας πίσω μου τις σκιές του διαμερίσματος του Θάνου. Οι δρόμοι της πόλης, συνήθως μία πηγή εκνευρισμού, τώρα έμοιαζαν με ένα ρευστό μαύρο ποτάμι που με μετέφερε μακριά από τη λάσπη. Κάθε φανάρι που γινόταν πράσινο ήταν μια έγκριση, μια μικρή επιβεβαίωση ότι η τροχιά μου είχε αλλάξει ανεπιστρεπτή. Έστριψα στην Εγνατία, αφήνοντας την κεντρική φασαρία για την πιο ήσυχη, πιο απρόσωπη πλευρά όπου βρισκόταν το ξενοδοχείο. Εκείνο που με εξέπληξε περισσότερο ήταν η απόλυτη απουσία συναισθήματος. Δεν υπήρχε ο θυμός που με είχε κατακλείσει στο νοσοκομείο, ούτε η πικρή θλίψη που με είχε διαλύσει τις προηγούμενες ημέρες. Υπήρχε μόνο μία παγωμένη, ατσάλινη αποφασιστικότητα. Ήμουνα πλέον μια μηχανή, ρυθμισμένη να εκτελέσει το τελικό βήμα ενός περίπλοκου σχεδίου. Έφτασα στο ξενοδοχείο, το οποίο ήταν σφινωμένο ανάμεσα σε μια τράπεζα και ένα κλειστό εστιατόριο. Το όνομά του ήταν τόσο αδιάφορο, όσο και η πρόσωψή του. Παρκάρισα το αυτοκίνητο σε μια σκοτεινή γωνία του υπόγειου γκαράζ. Η μυρωδιά της σκόνης και του μπετόν ήταν μια ευπρόσδεκτη αλλαγή από τον υπερβολικά αρωματισμένο αέρα του νοσοκομείου ή τη σιχαμένη ψεύτικη οικειότητα του σπιτιού μας. Μπήκα στο λόμπι, ήταν μετά τις 2 τα ξημερώματα. Ο υπάλληλος της ρεσεψιόν, ένας νεαρός άνδρας με κουρασμένα μάτια και ένα σακάκι που φαινόταν πολύ μεγάλο για αυτόν, έκανε τα διαδικαστικά με μηχανική ακρίβεια. Χρησιμοποίησα το πατρικό μου όνομα και πλήρωσα με μετρητά. Ήθελα να αφήσω όσο το δυνατόν λιγότερα ψηφιακά ίχνη πίσω μου. Δωμάτιο 307. Ο διάδρομος είναι στα αριστερά. Κυρία. Η φωνή του ήταν μονότονη. «Σας ευχαριστώ», απάντησα παίρνοντας το κλειδί. Ήταν μια βαριά παραδοσιακή μεταλλική κατασκευή, όχι μια κάρτα. Αυτό το μικρό αναλογικό στοιχείο μου έδωσε μια περίεργη αίσθηση ασφάλειας. Ήμουν κλειδωμένη. Ανέβηκα με το ασανσέρ ακούγοντας τον αργό, βασανιστικό ήχο του μηχανισμού. Ο καθρέφτης του ασανσέρ μου επέστρεψε την εικόνα μιας γυναίκας που δεν αναγνώριζα πλήρως. Τα μαλλιά μου ήταν λίγο ατιμέλητα, αλλά τα μάτια μου ήταν φλογερά, με μια σπίθα που έλειπε εδώ και μήνες. Το δωμάτιο 307 ήταν ακριβώς όπως το φανταζόμουν, ανώνυμο. Τα σεντόνια ήταν άσπρα και σιδερωμένα,
Η μυρωδιά του απολυμαντικού ήταν ελαφριά. Πλησίασα το παράθυρο. Η θέα ήταν μια θάλασσα από αδιάφορες στέγες και στο βάθος η αχνή λάμψη του κέντρου της πόλης, όπου ο Γιώργος και η Δήμητρα πιθανότατα τώρα περνούσαν την πιο ταραγμένη νύχτα της ζωής τους. Άφησα τη μικρή μου τσάντα στο κομοδίνο. Έβγαλα το κινητό μου και το έκλεισα εντελώς. Δεν ήθελα να υπάρχουν κραδασμοί, ήχοι, τίποτα που να διαταράξει αυτή την ιερή αναμονή. Άνοιξα την τηλεόραση, χαμηλή ένταση, σε ένα κανάλι με αργές, βαρετές ειδήσεις της νύχτας. Ήταν ο ήχος του κόσμου, που συνέχιζε να γυρίζει αδιάφορα, ενώ ο δικός μου κόσμος επρόκειτο να εκραγεί. Έβγαλα το σακάκι μου, το οποίο κρέμασα προσεκτικά. Στη συνέχεια πήγα στο μικρό ψυγείο. Βρήκα ένα μπουκάλι φθηνό, αλλά αποδεκτό, κόκκινο κρασί. Το άνοιξα αργά, ακούγοντας τον ήχο του φελού να υποχωρεί. Ένα μικρό ικανοποιητικό pop. Γέμισα ένα ποτήρι που βρήκα στο μπάνιο, ένα ποτήρι με το λογότυπο του ξενοδοχείου και κάθισα στην άκρη του κρεβατιού. Δεν ήπια αμέσως. Κράτησα το ποτήρι παρατηρώντας την αντανάκλαση του φωτός στο βαθύ, ρουμπινί υγρό. Εκείνη τη στιγμή, ο Γιώργος ανακάλυπτε την κλοπή. Ήταν η πρώτη σκέψη που διαπέρασε το μυαλό μου. Πόσο χρόνο χρειάστηκαν για να συνειδητοποιήσουν ότι το ρολόι, το βαρύ, χρυσό, Rolex που φορούσε πάντα, δεν ήταν στον πάγκο του μπάνιου. Πόσο χρόνο χρειάστηκε η Δήμητρα για να παρατηρήσει την απουσία του δαχτυλιδιού, εκείνου του ανεκτήμητου κοιμηλίου που ο Γιώργος είχε κληρονομήσει από τη μητέρα του. Φαντάστηκα τη σκηνή. Τον Γιώργο να ψάχνει πανικόβλητος, κατηγορώντας αρχικά τη Δήμητρα. Τη Δήμητρα να ορκίζεται, τα νύχια της να σκαλίζουν το πρόσωπό της από αγωνία. Και μετά την αργή, φρικτή συνειδητοποίηση. Η κλοπή δεν ήταν τυχαία. Ήταν ένα μήνυμα. Ήταν το δικό μου προήμιο, η μικρή μου χειρονομία πριν από τη μεγάλη συμφωνία του Θάνου. Ήταν η απόδειξη ότι είχα εισβάλει στον χώρο τους, ότι είχα δει την εξαπάτηση και ότι είχα πάρει όχι μόνο την αξία, αλλά και τη συμβολική του τιμή. Ήπια μία γουλιά κρασί. Η γεύση ήταν ξηρή, σχεδόν τανική. Έκλεισα τα μάτια μου. Η νύχτα ήταν μεγάλη, έπρεπε να περιμένω. Η αναμονή έγινε μια βασανιστική αργοπορία. Κάθε λεπτό ήταν ένα βήμα στον κρημνό. Δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Η αδρεναλίνη που με είχε κρατήσει όρθια τις τελευταίες ώρες είχε μετατραπεί σε μια λεπτή, αιχμηρή νευρικότητα. Σηκώθηκα και περπάτησα αργά μέσα στο δωμάτιο. 4 βήματα μέχρι τον τοίχο, στροφή, 4 βήματα πίσω. Ήταν περίπου 4 πετπίμοι. Όταν αποφάσισα ότι δεν είχε νόημα, να παλέψω άλλο με τον ύπνο. Άνοιξα το φως του μπάνιου και έριξα κρύο νερό στο πρόσωπό μου. Κοίταξα το είδωλό μου. Ήμουν η επιτομή της υπομονής. Πέρασα τις επόμενες 2 ώρες διαβάζοντας ένα παλιό περιοδικό που βρήκα στο σιρτάρι του κομοδίνου. Μια αδιάφορη συλλογή άρθρων για τη διακόσμηση σπιτιού. Ηρωνικά σκεφτόμουν το σπίτι που είχαμε χτίσει μαζί, το σπίτι που τώρα ήταν μια κρύα, άδεια και λύφη. Τελικά ο ουρανός άρχισε να αλλάζει χρώμα. Από το βαθύ, μελανό μαύρο, πήρε ένα γκρίζο αδιάφορο τόνο. Ήταν η ώρα. Η ώρα που η πόλη ξυπνά και η ώρα που οι εφημερίδες χτυπούν, τα περίπτερα. Ντύθηκα με τα ίδια ρούχα που φορούσα, αλλά με μια εντελώς διαφορετική διάθεση. Τώρα ήταν η στολή μου. Έβγαλα από την τσάντα μου ένα μεγάλο, σκούρο ζευγάρι γυαλιά ηλίου. Δεν ήταν για τον ήλιο. Ήταν για την ανωνυμία. Άφησα το δωμάτιο. Η σιωπή του ξενοδοχείου ήταν ακόμα βαριά, αλλά κάτω στο λόμπι, ο υπάλληλος της νύχτας είχε αντικατασταθεί από έναν άλλον, ο οποίος έβαζε φρέσκο καφέ. Η μυρωδιά του καφέ ήταν η μυρωδιά της αρχής. «Καλημέρα», είπα. «Καλημέρα, κυρία», απάντησε χωρίς να με κοιτάξει. Βγήκα στον δρόμο. Ήταν 4 πιάμιρς. Ο αέρας ήταν δροσερός και καθαρός, με μια υπόσχεση ηλιοφάνειας. Περπάτησα μέχρι το πλησιέστερο περίπτερο, το οποίο βρισκόταν 2 τετράγωνα μακριά, δίπλα σε μια φαρμακαποθήκη. Όσο πλησίαζα, η καρδιά μου, που μέχρι τότε ήταν μια παγωμένη πέτρα, άρχισε να χτυπάει με έναν αργό, βαρύ ρυθμό. Ήταν η στιγμή της αλήθειας. Ο περιπτεράς, ένας μεσήλικας άνδρας με ένα άσπρο μουστάκι, τακτοποιούσε τα πρωτοσέλιδα. Τα περίπτερα είναι ο καθρέφτης της ψυχής μιας πόλης. Δείχνουν τι την απασχολεί. Προχώρησα αργά, σαρώνοντας τα πρωτοσέλιδα. Πολιτική, αθλητικά, οικονομία. Και τότε το είδα. Η εφημερίδα που εκδιδόταν από τον Θάνο ήταν πάντα γνωστή για τους τολμηρούς τίτλους της. Αυτή τη φορά ο τίτλος δεν ήταν απλώς τολμηρός, ήταν εκρηκτικός. Στο κέντρο με μαύρα κεφαλαία γράμματα που έμοιαζαν να έχουν τυπωθεί με δηλητήριο. Η απατή του Αϊώνα, ο Γιώργος επώνυμο,
«Καίει το δίπλο παϊχνίδι στο νοσοκομείο». Κάτω από τον τίτλο υπήρχε μια φωτογραφία. Δεν ήταν του Γιώργου. Ήταν μια φωτογραφία του πολυτελούς μας σπιτιού, που έδειχνε την υπερβολική του ζωή, και δίπλα της μια θολή, διακριτική εικόνα της Δήμητρας να βγαίνει από το νοσοκομείο. Ένιωσα ένα ρίγος να διαπερνά τη σπονδυλική μου στήλη. Ήταν η αίσθηση του τέλειου εκτελεσμένου σχεδίου. Ο Θάνος είχε κρατήσει την υπόσχεσή του, δεν είχε αφήσει τίποτα όρθιο. Έσκυψα. «Μία από... αυτήν, σας παρακαλώ», είπα δείχνοντας την εφημερίδα. Η φωνή μου ήταν σταθερή. Ο περιπτεράς πήρε το φύλλο, το δίπλωσε και μου το έδωσε. Πλήρωσα. Δεν έφυγα. Στάθηκα ακίνητη, ακριβώς δίπλα στο περίπτερο, σαν στήλη άλατος, αγνοώντας τους λίγους περαστικούς που άρχιζαν να ζωντανεύουν την περιοχή. Άνοιξα την εφημερίδα. Το άρθρο του Θάνου εκτεινόταν σε 2 ολόκληρες σελίδες, με λεπτομέρειες για τις παράνομες οικονομικές δοσοληψίες του Γιώργου, τις υπεξαιρέσεις που είχε καλύψει, χρησιμοποιώντας τη φήμη του ως επιχειρηματία με αρχές, μια φήμη που είχε βασιστεί στην υπομονή και την υποστήριξή μου. Διάβαζα τη φράση. Ενώ η πόλη τον θεωρούσε θύμα, σοβαρής ασθένειας, ο Γιώργος επώνυμο χρησιμοποιούσε την νοσηλεία του ως κάλυψη για να κλείνει ύποπτες συμφωνίες και, το πιο εξωφρενικό, για να συναντά την ερωμένη του, την κυρία Δήμητρα επώνυμο, στενή φίλη της συζύγου του. Ο Θάνος είχε κάνει εξαιρετική δουλειά. Δεν είχε επικεντρωθεί μόνο στο ερωτικό σκάνδαλο, αλλά είχε χρησιμοποιήσει τη συζυγική απιστία ως το κερασάκι στην τούρτα της οικονομικής απάτης. Η προσωπική προδοσία έκανε την επαγγελματική του ακεραιότητα να φαίνεται ακόμα πιο σάπια. Δεν χρειάστηκε να διαβάσω τα πάντα. Η οσμή του μελανιού, το μέγεθος των γραμμάτων, η βαρύτητα της αποκάλυψης. Ήταν αρκετά. Ήταν το τέλος του Γιώργου. Και ως παράπλευρη απώλεια, το τέλος της Δήμητρας, η οποία θα σύρθηκε μαζί του στην Άβυσσο. Δίπλωσα την εφημερίδα με μια αίσθηση τρομακτικής ικανοποίησης. Το χαρτί ήταν τραχή στα δάχτυλά μου. Ήταν η χειροπιαστή απόδειξη της καταστροφής τους. Επέστρεψα στο ξενοδοχείο. Καθώς περπατούσα, άρχισαν να ακούγονται οι ήχοι της πόλης. Όχι πια η βαρετή ησυχία. Άρχισαν να ακούγονται τα πρώτα κορναρίσματα, οι πρώτες φωνές στα τηλέφωνα. Μπήκα στο δωμάτιο 327. Άνοιξα το κινητό μου. Μέσα σε δευτερόλεπτα η οθόνη μου πλημμύρισε. 25 αναπάντητες κλήσεις. Μηνύματα από άγνωστους αριθμούς, από φίλους, από συγγενείς και φυσικά από τον Γιώργο. Δεκάδες μηνύματα. Τα αγνόησα όλα. Ήταν πλέον ασήμαντοι. Άνοιξα την τηλεόραση, όχι πλέον στις αργές, βαρετές ειδήσεις, αλλά στο πρωινό ενημερωτικό πρόγραμμα. Το θέμα ήταν ήδη η πρώτη είδηση. Η αγκυροβόλος, μια σοβαρή γυναίκα με μαύρο σακάκι, μιλούσε με έναν τόνο σοκ και δυσπιστίας. Ένα σκάνδαλο που συγκλονίζει τον επιχειρηματικό κόσμο της πόλης μας. Ο Γιώργος επώνυμο, γνωστός για τις φιλανθρωπίες του και την φαινομενικά άψογη εικόνα του, φέρεται να εμπλέκεται σε ένα δίκτυο απάτης. Οι πληροφορίες που δημοσιεύει η εφημερίδα «Η αλήθεια της καταστροφής» υποδεικνύουν ότι η νοσηλεία του ήταν απλώς μια βιτρίνα. Άλλαξα κανάλι. Ίδια εικόνα, διαφορετική φωνή. Η πόλη είχε πάρει φωτιά. Κάθισα στην πολυθρόνα παρακολουθώντας τους δημοσιογράφους να αναλύουν τα στοιχεία που είχε δώσει ο Θάνος. Ήταν μια τέλεια καταιγίδα. Χρήμα, σεξ, προδοσία και η υποκρισία ενός δημόσιου προσώπου. Ο Γιώργος δεν θα είχε πουθενά να κρυφτεί. Η φήμη του, η περιουσία του, όλα θα έπεφταν σαν ντόμινο. Και η Δήμητρα. Φαντάστηκα την απόγνωσή της, το φόβο της να βλέπει το όνομά της να διασύρεται. Όχι ως η άλλη γυναίκα, αλλά ως συνεργός σε ένα οικονομικό έγκλημα. Έκλεισα την τηλεόραση. Η ησυχία επέστρεψε στο δωμάτιο, αλλά ήταν μια διαφορετική ησυχία. Ήταν η ησυχία μετά την έκρηξη. Πήρα πάλι το ποτήρι του κρασιού και το σήκωσα σαν να έκανα πρόποση. Ήταν μια πρόποση στην ελευθερία, στην αλήθεια και στην αδίστακτη δικαιοσύνη. «Στην υγειά σας, Γιώργο και Δήμητρα», ψιθύρισα στον εαυτό μου, νιώθοντας τη γεύση της νίκης. Η εκδίκηση δεν ήταν απλώς κρύα. Ήταν καθαρή, απόλυτη και εκτελέστηκε με χειρουργική ακρίβεια. Είχα χάσει τον άντρα μου, την καλύτερη μου φίλη και το σπίτι μου, αλλά είχα κερδίσει κάτι πολύ πιο πολύτιμο. Την αξιοπρέπειά μου και την ικανότητα να ορίζω εγώ την κατάληξη της ιστορίας. Ήξερα ότι οι επόμενες μέρες θα ήταν δύσκολες, θα υπήρχαν δικηγόροι, αστυνομία και ατελείωτες ερωτήσεις. Αλλά ήμουν έτοιμη. Είχα ήδη προετοιμάσει τα χαρτιά του διαζυγίου, μερικά αντίγραφα των οικονομικών στοιχείων που είχα συγκεντρώσει και μια δήλωση για τον τύπο. Μια σύντομη, ψυχρή δήλωση
που εξέφραζε το σοκ μου και την απόλυτη άγνοιά μου για τις πράξεις του συζύγου μου. Κάθε φορά που ένιωθα μια ελάχιστη δόση ενοχής ή δισταγμού, άπλωνα το χέρι μου και άγγιζα το χρυσό δαχτυλίδι και το βαραίνοντας ρολόι που είχα κρύψει βαθιά στην τσάντα μου. Ήταν το τίμημα της προδοσίας. Κοίταξα έξω από το παράθυρο. Ο ήλιος είχε ανέβει πλέον, λούζοντας την πόλη με ένα ψυχρό χειμωνιάτικο φως. Η πόλη είχε ξυπνήσει και μιλούσε μόνο για εκείνους. Εγώ, η γυναίκα που είχε βρεθεί ένα βράδυ μπροστά σε ένα νοσοκομείο, συνειδητοποιώντας ότι όλη της η ζωή ήταν ένα ψέμα, είχα αναλάβει δράση. Είχα γίνει η αρχιτέκτονας της πτώσης τους. Σηκώθηκα και περπάτησα προς το μπάνιο. Τώρα, έπρεπε να τηλεφωνήσω στον δικηγόρο μου. Το συμπόσιο της εκδίκησης είχε τελειώσει. Τώρα ξεκινούσε η ώρα της κάθαρσης. Ήμουνα πλέον ελεύθερη, καθαρή και μόνη. Και αυτή η μοναξιά αυτή τη φορά δεν ήταν λύπη. Ήταν δύναμη. Ήμουν η γυναίκα που είχε γίνει η είδηση της πόλης. Και κανείς δεν θα ξεχνούσε ποτέ το μάθημα που είχα δώσει.